Καλησπέρα, ονομάζομαι Δήμος. Είμαι στο δεύτερο έτος φαρμακευτικής στη Σόφια, στη Βουλγαρία. Οι σπουδές μου ξεκίνησαν στην Ιταλία, αλλά λόγω κάποιων προβλημάτων εκεί με το πανεπιστήμιο και με κάποια άλλα θέματα ήρθα εδώ. Βλέπω ένα τελείως διαφορετικό πανεπιστημιακό περιβάλλον, το οποίο, να σου πω την αλήθεια, δεν το περίμενα ακριβώς έτσι. Αλλά βλέπω ότι εδώ έχεις ένα πανεπιστήμιο το οποίο καλώς ή κακώς σε τραβάει για να τελειώσεις. Εδώ ήρθα με την Best Studies, το οποίο καλώς ή κακώς οι άνθρωποι με στηρίξανε, με βοηθήσανε, γιατί όπως είπα ήρθα με μεταγραφή, άρα τα μαθήματα που είχα εκεί αναγκαστικά τα χρειαζόμουν για αναγνωρίσεις και δόξα τω Θεώ αυτές τις αναγνωρίσεις τις πήρα. Όταν αποφάσισα να κάνω τη μεταγραφή, οι γονείς μου και εγώ κάναμε μια μεγάλη έρευνα αγοράς, γιατί καλώς ή κακώς είναι ένα περιβάλλον το οποίο υπάρχουν πολλά γραφεία που μπορούν να σας κάνουν τη μεταγραφή σου. Και αποφασίσαμε εκεί γιατί και μέσα από άλλους φοιτητές, αλλά μέσα και από την έρευνα αγοράς οι ίδιοι που κάναμε, βρήκαμε σε αυτό το γραφείο κάτι που δεν είχαμε βρει στα υπόλοιπα. Δύο ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να είναι δίπλα σου όλη την ώρα για το οτιδήποτε. Γιατί για σπίτι, για τις σπουδές, στη γλώσσα, τα οποία τα βουλγάρικα δεν πιστεύω ότι κάποιος στην Ελλάδα ξέρει να μιλάει βουλγάρικα αν δεν είναι Βούλγαρος. Και καλώς ή κακώς και εγώ, σε ό,τι έχω χρειαστεί μέχρι τώρα, είχα δίπλα μου κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήταν εκεί. Ο κύριος Αντωνόπουλος και όλα τα μέλη της Best Studies ήταν εκεί για μένα. Με βοηθήσανε με πάρα πολλά πράγματα. Ακόμα και για το έξω με βοηθήσανε. Η σχολή της φαρμακευτικής είναι μια σχολή που είναι πολύ βατή. Δηλαδή με ένα συστηματικό διάβασμα, έτσι, και βασικά με ένα συστηματικό διάβασμα μπορείς να τελειώσεις τα χρόνια σου. Απλώς είναι το θέμα ότι καλώς ή κακώς εμείς τα παιδιά τα οποία έχουμε έρθει όλοι από την Best Studies, έτσι, και μην ξεχνάμε ότι η Best Studies είναι βασικά το μοναδικό γραφείο μεταγραφών, παύλα εγγραφών, το οποίο είναι το επίσημο, το οποίο είναι εγκεκριμένο βασικά από το πανεπιστήμιό μας, έτσι, και της ιατρικής και της φαρμακευτικής και της κτηνιατρικής και της οδοντιατρικής, το οποίο σου παρέχει μια δυνατότητα, όπως λέμε στην Ελλάδα, να κάνεις φροντιστήριο. Έτσι, γιατί καλώς ή κακώς είσαι σε μια σχολή της φαρμακευτικής, η οποία είναι έχει μερικά αρκετά δύσκολα μαθήματα, αλλά μέσα από τα φροντιστήρια μπορείς να τα κάνεις όλα βατά. Δεν υπάρχει κάτι δύσκολο. Μέγιστη υποστήριξη από την Best Studies, έτσι, είτε με σημειώσεις, είτε με βιβλία, με τα φροντιστήρια τα οποία κάνουμε όλοι μαζί οι φοιτητές. Οπότε καλώς ή κακώς κανένας μας στο έτος που είναι δεν χρωστάει μάθημα. Εννοείται πως υπάρχουν αυτές τις περιπτώσεις. Έτσι, βέβαια το ποσοστό είναι μικρό γιατί συνήθως πιο πολύ έρχονται με Best Studies. Οπότε στο πολύ συγκεκριμένο αυτό λίγο ποσοστό βλέπουμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι άλλα υπόσχονται στην αρχή, άλλα κάνουν στο τέλος. Και βλέπεις άτομα τα οποία προσπαθούν να τελειώσουν τη σχολή, να μην μπορούν γιατί δεν έχουν κάποια υποστήριξη από πίσω. Και αυτό γίνεται όχι μόνο από τα μαθήματα, είτε και από τις μεταγραφές που άλλα λένε και άλλα κάνουν. Έτσι. Εννοείται πως θα την πρότεινα, ανεπιφύλακτα κιόλας παιδιά. Οποιοςδήποτε θέλει να ακολουθήσει σπουδές εδώ πέρα στη Σόφια, πάει στα σίγουρα, πάει Best Studies. Μόνο αυτό. Και εγώ από τη μεριά μου, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Αντωνόπουλο και όλο το team της Best Studies, οι οποίοι καλώς ή κακώς είναι δίπλα μου όλο αυτό το διάστημα και μπορώ και συνεχίζω και πατάω δυνατά στα πόδια μου.